Λέγε ηλίθιε, να δούμε τι σοβαρό μπορείς να έχεις να μου πεις. Λέγε βλάκα, λέγε βλαμένε, τι είναι αυτό το σοβαρό. Η σύνθεση της κυβέρνησης μετά τον ανασχηματισμό έχει ως εξής. Πρόεδρος της κυβέρνησης και πρωθυπουργός Παπανδρέου Γιώργος. Ναι, γελάτε. Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Πάγκαλος Θεόδωρος. Αυτό δεν θέλει φτύσιμο. Υπουργοί Εσωτερικών, Αποκέντρωσης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Υπουργός Ραγκούσης Γιάννης. Πάντως εγώ περιμένω πολλά από σένα. Ναι, να περιμένετε και θα σας το αποδείξω αυτό. Με λόγια. Με έπλα. Υφυπουργός Τζάκρη Θεοδώρα. Επειδή μάλιστα χρησιμοποιείτε τη λέξη αφάνεια, κύριε Υπουργέ, διαφάνεια. Υπουργείο Οικονομικών. Υπουργός Παπακοσταντίνου Γιώργος. 1.100.000, 101.000, 101 και 10. Υπουργείο Εξωτερικών. Υπουργός Δρούτσας Δημήτρης. Η Ελλάδα ασκεί εξωτερική πολιτική η οποία υπηρετεί μόνο τα συμφέροντα της χώρας μας. Αναπληρώτρια Υπουργός Ξενογιανακοπούλου Μαριλίζα. Όχι, Σπάνο Βάγγελο Δημήτρης Νικόλα. Σπάνο Βάγγελο. Ξενογιανακοπούλου Μαριλίζα. Όνομα είναι αυτό ρε Χριστιανέ. Μα εγώ ειδοποίησα κύριε Πρόεδρε. Πες με γύλο να μην μπερδεύεσαι. Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Υπουργός Βενιζέλος Ευάγγελος. Πρέπει να βγούμε αυτή τη στιγμή από τη στρούγκα. Υπουργείο Οικονομίας, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Υπουργός Χρυσοχοΐδης Μιχάλης. Λοιπόν, η δημοκρατία και η ελευθερία, τέλος. Αυτή είναι η πολιτική μας. Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής. Υπουργός Μπιρμπίλη Τίνα. Ξέρετε τι λένε ορισμένοι συντροφοί σας. Η Μπιρμπίλη δεν είναι Πασόκ, είναι συνασπισμός. Είμαι αριστερή στο Πασόκ. Όπως και πάρα πολλοί άλλοι, εξάλλου. Χρησιμοποιείτε τον όρο σύντροφοι εσείς? Όχι. Όχι, Πώς φωνάζετε τους άλλους υπουργούς? Πειρατή! Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων. Υπουργός Διαμαντοπούλου Άννα. Αυτή είναι η ξένη που βίασε ο Βοσκός. Έτσι φαίνεται. Σε έκανε μεγάλη ζημιά. Θα δούμε. Αναπληρώτρια Υπουργός Γεννηματά Φόφη. Να σηκώσουμε συντρόφισσες και σύντροφοι ψηλά τον ήλιο της πολιτικής, τον Γιώργο Παπανδρέου. Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Υπουργός Ρέπας Δημήτρης. Είμαι και σχολικά μορφωμένος. Είμαι τελειόφυτος. Τετάρτη δημοτικού. Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Υπουργός Κατσέλη Λούκα. Πολλά φουστάνια ρε παιδιά. Πολλά φουστάνια. Υφυπουργός Νταλάρα Άννα. Χτύπησε το κουδούνι μου, χάραμα ο Βελζεβούλ. Διάβολος, φτωχοδιάβολος και απελπισμένος φουλ. Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Υπουργός Λοβέρδος Ανδρέας. Δεν είναι όμως ζωή αυτή. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Υπουργός Σκανδαλίδης Κώστας. Ψυχοφιασμένο στραβάδι. Όρνιο. Υπουργείο Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Υπουργός Καστανίδης Χάρης. Εσύ μπούλη, ρούφα τα αυγό σου και άντε στη γωνία. Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Υπουργός Παπουτσής Χρήστος. Γιατί θες να πεθάνεις? Μίλησε να σωθείς. Μίλησε. Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού. Υπουργός Γερουλάνος Παύλος. You are beautiful. I love you. You are beautiful. I love you. Αναπληρωτής Υπουργός Χιτήρης Τηλέμαχος. Αχ, τα περιπαθή, γρήγορα που χάνουν τη βαφή. Υπουργός Επικρατείας με αρμοδιότητα της επενδύσεις Παμπούκης Χαράλαμπος. Κόλλα. Υφυπουργός στον Πρωθυπουργό και κυβερνητικός εκπρόσωπος Πεταλωτής Γιώργος. Η ελληνική κυβέρνηση είναι κυβέρνηση σοβαρότητας. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας, για το προχωρημένο της ώρας.